και θα παίξουμε το Haven, αλλά να ξέρετε τώρα το φτιάξα αυτό το κανάλι, δηλαδή χτες, γιατί αυτό το είχα φτιάξει, το είχα σβήσει το άλλο μου. Εκεί είχα ανεβάσει πολλά κανάλια και τα είχα σβήσει σε αυτό το κανάλι. Οπότε είπα να ξαναφτιάξω το δικό μου. Ωραία. Ναι, θα παίξουμε. Παιδιά, το είδατε. Το έχετε δει αυτό το βιβλίο. Ναι, έχω δει ένα μυστικό γι' αυτό. Πας κάπου. Εδώ. Νομίζω εδώ είναι, αλλά το έχουν αλλάξει. Να τον. Φτάσει εδώ. Τι έχει γίνει? Μάλλον έκανα κάτι. Όχι, δεν έκανα τίποτα λάθος. Παιδιά, τι είναι αυτό? Το βλέπετε? Α, θέλω να φύγω. Παιδιά, έχει εξαφανιστεί. Τώρα αυτό δεν το θέλουμε. Λοιπόν, θα πάω να φτιάξω σπίτι. Εδώ. Παιδιά, έφτιαξαν αυτό με την πισίνα. Α, είναι Έλληνες. Θα το στείλω. Θα μου ανοίξω. Θα μου ανοίξετε. Καλά, δεν μας νοιάζει, πάμε να φτιάξουμε σπίτι. Λοιπόν, φτιάξουμε. Το όχι. Καλά. Φτιάξουμε όχι, αυτό. Δεν πειράζει. Χαλάσαμε χρόνο. Λοιπόν, τι είναι αυτό? Θα κάνουμε ένα χρώμα το σπίτι μας. Θα το κάνουμε ροζ. Αλλά ένα ανοιχτό ροζ θέλω. Όχι αυτό. Καλά, ας κάνω αυτό. Είναι ωραίο. Πολύ φωτεινό, αλλά εντάξει. Παιδιά, να κάνω πάρτι. Ας κάνω πάρτι. Πρέπει όμως κάπως να ντυθώ. Ωραία. Γράψω. Οκ. Βάζουμε αυτά. Και τώρα θα βρω μια στολή και θα το δω. Θα βάλω αυτή. Ας βάλω αυτή. Δεν θέλω να είμαι έτσι, οπότε είμαι έτσι. Ωραία, όπα. Κάτι ξέχασα. Ωραία. Τι να βάλω? Όχι. Αυτό δεν πάει με τη στολή μου.
Και αυτό θα βάλω. Και πώς κάνω, εδώ. Οκ. Τους καλέσω όλους. Εκτός από μένα. Παίζουν πολλά άτομα. Οκ. Θα έρθουν. Θα αφήσω ανοιχτά. Θα αφήσω την πόρτα έτσι. Ωραία. Έλα. Γιατί δεν έρχονται? Αν το πάρτι μου είναι χάλια. Πού βάζεις την πίτσα, καλό μου? Α, η πίτσα από εδώ πήγε. Δεν την έβαλα. Πίτσα. Βάζουμε. Ωραία. Κάνεις. παιδιά. Οκ. Ναι. Το πάρτι μου πήγε χάλια. Αντίο. Α, ήρθε ένα. Πάρτι. Έλα. Μάλλον στο λιτζάπα. Ωραία. Είπαμε όλο αυτό για αυτό το πράγμα. Αντίο. Αντίο, δεν με νοιάζει που μου κλείψες την πίτσα. Λοιπόν, η στόλη τη βρήκα άσκοπα. Χαλάμε το πάρτι. Θα βρω την γραμμή. Ωραία. Τι να κάνω τώρα? Και εγώ θα πάω κάπου έξω. Δεν έχει πολλά να κάνεις. Okay. Τι να κάνω? Όχι. Ναι, εδώ είναι. Όχι, γιατί. Είναι μέσα εκεί. Βλέπετε. Να δω. Θα το στείλω λίγο. Θα το στείλω. Αλλά δώσα μας ένα λεπτό. Okay. Το ένα λεπτό για αυτούς πόσο είναι? Λοιπόν, φεύγουμε. Ψεκαμάρα. Και έτσι κάνεις κάμω. Τι κάνω? Θέλω να πάρω ένα, όχι αυτό. Ωραία. Θα βρω μια στολή. Θα χαλάσω αυτή. Ωραία. Να βάλω.
Όχι. Βάλω κάτι από εδώ. Θα βάλω αυτή. Όχι. Αυτό. Ναι, θα είμαι έτσι. Να βάλω κάτι στο κεφάλι. Όχι. Καλό θα ήταν. Τι να βάλω. Να βάλω αυτό. Οκ. Εδώ. Βάλω αυτό εδώ. Και είμαι έτοιμη. Πρέπει να κλείσω τώρα. Γεια. Πρέπει να κλείσω. Γεια. 2.